31st of December of this year. Ναι. Αγάθωνα, καλημέρα. Καλημέρα. Ο Κώστας ο Μάτζιος είμαι. TV100, τι κάνεις? Μια χαρά, εσύ? Πού σε πετυχαίνω, Θεσσαλονίκη είσαι? Θεσσαλονίκη, ναι. Ωραία, λοιπόν, Αγάθωνα, θέλω αύριο Έλα. οπωσδήποτε να τα πούμε στο γραφείο Θεσσαλονίκης. Ό,τι ώρα θέλεις εσύ. Έχω τον πρόεδρο του ΟΓΚΑΕ Σουηδίας, Δημήτρη Γαλανίνοβιτς, ο οποίος είναι δεύτερος ξάδερφος του Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς, ποδοσφαιριστή, και είναι αντιπρόεδρος του ΟΚΑΕ σε όλη την Ευρώπη. Που σημαίνει ότι τα δωδεκάρια θα πάνε σύννεφο. Έχει πάθει πλάκα μαζί σου. Θέλει να σε γνωρίσει, πρέπει να το γνωρίσεις, του αρέσει το μουστάκι, έχει ζαλιστεί με σένα, Αγάθωνα, πρέπει να το γνωρίσεις οπωσδήποτε και θα πάρουμε δωδεκάρια. Ωραία, τι ώρα? Τι ώρα σε βολεύει εσένα? Ναι. Στο κέντρο θα είμαι, να πούμε κατά τη 1-2. Πάρε με τηλέφωνο και θα είμαι εκεί κοντά κάπου. Έγινε, Αγάθωνα μου. Πάμε για πρωτιά, πάμε για πρωτιά. Φιλιά πολλά. Εντάξει. Γεια σου, Αγάθωνα. Άντε, γεια, Bye bye, γεια. Μαζί και η τρικυμία μέσα στην Εγνατία. Από φόρια μας τραβάνε στα νύχτα. Σαλάτος να μην ρώτα ποιος παίζει με τα φωτά. Κι η πλώρη μας τραβάει για κρεβέλα. Αγάθωνα, έλα, Αγάθωνα. Έλα, πού είσαι? Σένα, στον τρίτο όροφο. Είσαι εκεί? Είμαι εδώ, θα έρθεις? Σε ένα τεταρτάκι το πολύ θα είμαι εκεί. Άλλαξε εδώ, Αγάθωνα. Για να δούμε. Για πάρε να δεις. Αλλά τι. Ήταν τα παγάκια. Έχει έρθει από τη Σουηδία, είναι. Ναι, έχει έρθει από τη Σουηδία εδώ για να σε γνωρίσει. Θέλει να γνωρίσει, λέει, Αγάθωνα. Ξέρεις αγγλικά καθόλου? Όχι. Την τελευταία φορά είχε έρθει από για να δει την Παπαρίζου και πήρε και δωδεκάρι. Ορίστε. It's available to destroy this game France can. Είσαι, λέει, πολύ ωραίος στη σκηνή. The brutal. Είσαι πολύ άντρας. Andros. Πάντα ήμουν. Πολύ άντρας. Like trihation. Τρίχα, λέει. Πώς θα γίνει, λέει, να κόψει λίγο τρίχα από εδώ. Να κόψω. Because Να it's κόψει too. αυτός. Να κόψει αυτό την τρίχα τη δικιά σου, να πάρει μαζί Άμα έχει σου. ψαλίδι, ας κόψει. Α, κόψε λίγο τρίχα να πάρει μαζί σου Σουηδία. Oh my god, it's symbol the best. Είσαι, λέει, ο καλύτερος. Εγώ το ξέρω, αλλά οι άλλοι δεν συμφωνούν. Στο εξωτερικό πιο πολύ με εκτιμάνε, να το ξέρεις. Το ξέρω. Αλλά είμαι μεγάλος για να κάνω καριέρα στο εξωτερικό. Γιατί δεν, μια χαρά είναι. Baby, it's a baby. Τώρα baby. Θα κόψεις να τρίχα. βγάλω δόντια τώρα. Number 2, Έλα. baby. Okay. Λοιπόν, κόψε λίγο τρίχα, Αγάθωνα. Ορίστε. Έλα. Πάρε Don't τρίχα. believe. Μην τρελαίνεσαι. Τρίχα, Αγάθωνα. It's for Περίμενε. me. Ναι, For είναι me. για σένα. And the mustache? Little. Και μουστάκι, λέει, Little. λίγο. Mustache. Λίγο μούστας. I can't believe that. Μην τρελαίνεσαι. Oh my god. Ορίστε. Δωδεκάρι. Αυτή η τρίχα είναι για να πάρουμε το δωδεκάρι. Κανόνισε. Την έβαλε μέσα στην τσέπη, ρε εσύ. Είναι απ' καλά, είναι πειραγμένος. Τι είναι αυτό το παιδί, It's very funny. Ναι, είναι Very funny. funny. Πάνει πάλι Τι πετραγιά. άλλο. Σωστός και πίνει από το μεσημέρι. Πήρε το πρωί. Σαν την Καλκιδική δεν έχει. Πες το ότι αυτό το λέμε σαν Καγιδική σλόγγαν. is very beautiful. Ότι εδώ στη Θεσσαλονίκη έχουμε ένα σλόγγαν. One slogan. Σαν την Καλκιδική πουθενά. Το μουστάκι θα το κάνει. Λέει λίγο να το κόψεις και τα λοιπά. Can we turn to the mustache? Μπορείς να το αλλάξεις, να το- Because να it's το too κάνω. brutal. The Περίμενε concept λίγο. is too gay Θέλει να for δει, us, θέλει να δει λίγο, περίμενε λίγο, θέλει να δει λίγο. Okay. Χωρίς μουστάκι. No. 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 Is better? Πώς θα το κόψει, να το πάρει κάπως. Τι άλλο θέλεις τώρα. Και έχουμε και τα κάκαλα. Τι έχει. Και έχουμε και στα κάκαλα σπίτι. If you can't cut, it's okay. Because Για το Eurovision ξυρίσεις. is the concept to not too brutal. Δεν μας πειράζει αυτό εμάς. Λέει να το ξυρίσεις. Τι λέει ρε πες του. No. Μουστάκι, no. Big Το μουστάκι. μουστάκι δεν το πειράζουμε. I can take 6. 6. Τι 6 μωρέ. Λέει να πάρουμε εδώ 6 αντί για 12 λόγω Σύξ να είναι μουστάκι. οι ώρες σας.